χθες είδα ένα σκύλο που για μένα με ενθουσίασε για το τύπο του αγώνος. Ήταν ένας σκύλος πολύ ποιοτικός, ένα σέτερ κατασκευαστικά και μορφολογικά πολύ όμορφο. Δούλευε στα πρότυπα της φυλής, είχε ένα συνεχές ρυθμό και ο σκύλος ήταν και στα χέρια του κυναγωγού. Πήγαινε αριστερά-δεξιά, όσο μπορεί να πάει ένα σκυλί σε ένα τερέν αγώνων αριστερά και δεξιά. Τον έκανα επανάκληση γιατί δεν βρήκε θύραμα και στην επανάκληση δεν βρήκε θύραμα και έκλεισε η μέρα. Σήμερα ξεκίνησε πάλι με το ίδιο μπρίο ο σκύλος, με ένα πολύ ωραίο ρυθμό και στο 3, 4 λεπτό πάει δεξιά και φερμάρει στα 80-100 μέτρα κοντά από μας. Φερμάρει ο σκύλος. Τρέχω με τον κυναγωγό του. Ο σκύλος έχει μπροστά του μια μπεκάτσα και πολύ ωραία ξεκλειδώνει και την ξανακουμπώνει στα 3 μέτρα, δηλαδή κάνει αυτό το λεγόμενο ανέβασμα, αλλά πολύ σέτερ και λόγω εκπαίδευσης μένει και στην ακινησία. Ναι, αλλά εγώ πρέπει να διαχειριστώ εκείνη τη στιγμή ένα άλλο καλό σκύλο που έχει μαζί του. Είναι ο Τάντο του κυρίου Στεργίου με κυναγωγό τον κύριο Κωνσταντινίδη, ο οποίος και εκείνος ο σκύλος είναι άριστος, αλλά δεν μπορώ να τον κάνω επανάκληση από την ώρα που σε διαγωνισμός μου του έχει πάρει ένα πόντο. Οπότε αφήνω να εξελιχθεί ένας αγώνας των 45 λεπτών, θέλοντας να δώσω την ευκαιρία και στον άλλον καλό σκύλο. Σε αυτά τα 45 λεπτά κάποια στιγμή ο Μπιλ παίρνει ρίσκα και χάνεται από τα χέρια του κυναγωγού του, αισθάνομαι ότι δεν τον έχει. Ο σκύλος κυνηγάει και δεν έχει άξονα τον κυναγωγό του. Αυτό με προβλημάτισε αν έπρεπε να κάνω το απόλυτο των κανονισμών και να θέσω έναν καλό σκύλο που για τη φυλή του είναι σέτερ, έχει ρυθμό επί 45 λεπτά, με απέδειξη ότι κυνηγάει, ότι πάει παίρνει ένα καλό πόντο, απλώς δεν έχει έρθει ακόμα σε κουμάντο με τον κυναγωγό του. Εγώ προτίμησα και αισθάνομαι πιο τίμιο για την κοινοφιλία να επιβραβεύσω αυτόν τον σκύλο. Δεν θα του δώσω το ΣΕΑΣΕ που το άξιζε, γιατί ο σκύλος αυτός, αν όντως τα σφυρίγματα του κυναγωγού του γυρνούσε με επιστροφή στο 1 λεπτό και 2 πίσω, είναι ένας σκύλος με το πόντο που πήρε και με τις διαδρομές που κάνει, του ΣΕΑΣΕ για τον τύπο του αγώνος. Τον τιμωρώ τον κυναγωγό και όχι το σκύλο, με αυτό, και τον βάζω πρώτο εξαίρετο. Γι' αυτό και ξεκινάω. Δεύτερο, εδώ κάνω τώρα μία παύση και πάω κανονικά στην ανάλυση των αγώνων. Είχα πάλι την τύχη να δω 4-5 καλά σκυλιά. Ένας είναι ο Τάντο που δεν μπορούσα να τον κάνω επανάκληση και από εκεί και πέρα είδα την Μπραζίλ που την έκανα συνεχόμενη επανάκληση το πρωί, του κυρίου Νότα, μία θηλυκιά πολύ καλή. Είδα τον Άλεκ του Σίμου του Ζέρβα σε επανάκληση και του Μουσταφά την Μπίρμπα. Αυτά και από χθες σας είπα είναι σκυλιά για τον τύπο του αγώνος που παίζουν σε υψηλό επίπεδο και όχι σε αγώνα κοινοφιλικού απλώς ομίλου. Παίζουν σε υψηλό επίπεδο παντού. Δεν είχαν την τύχη να βρουν. Αυτό δεν λέει τίποτα. Εγώ κάποια στιγμή είχα ένα σκύλο που τον κυνηγούσα, ο οποίος είχε την τύχη να μπει στην εθνική και να γίνει 4ος παγκόσμιος, γιατί είχα και ένα σκύλο 2ο παγκόσμιο και είχα πάει σε 9 αγώνες και δεν είχα πάρει βαθμολογία. Και έλεγα δεν είναι δυνατόν να βγαίνω στο βουνό και να με πηγαίνω από μπεκάτσα σε μπεκάτσα να με έχει ρέψει και εδώ να μην βρίσκει. Οι αγώνες είναι αυτό, έχει θέμα τύχης, έχει θέμα Κάποια στιγμή όμως. Δεν γίνεται, ο καλός σκύλος δεν χάνει, παιδιά. Τέλος, όσο θα τον επιμείνουμε θα φανεί. Και αφού ξεκίνησα ανάποδα και είπα το πρώτο εξαίρετος, δεύτερη εξαίρετη είναι μία σκύλα, η Μπιζού του κυρίου Καβουρίδη. Αυτή η σκύλα όντως είναι μία σκύλα που με το που μπήκε με έδειξε να κυνηγάει. Στο 2ο-3ο λεπτό ξεκαθαρίζει μία αναθυμίαση, αλλά τη βλέπει συγκεντρωμένη, κοντοστέκεται, μόνη της διορθώνει, πάει 30 μέτρα, 40 και φερμάρει. Όντως μας έδειξε πάλι ένα πουλί, είναι το πρώτο πουλί και πολύ γρήγορα. Στη συνέχεια τη λύνουμε και στο 15 με 20
Τρέχω εγώ καμιά 100 μέτρα μακριά, με δηλώνει ο κυναγωγός φέρμα, πάω στη σκύλα και έχει πάλι ένα δεύτερο πουλί μπροστά της. Η σκύλα μόνιμα κυνηγούσε, την έδωσα περιθώριο άλλα 5 λεπτά, μόνιμα κυνηγούσε και ο ρυθμός και ο τρόπος που κυνηγούσε με τους πόντους την κατατάσσουν δεύτερη εξαίρετη. Μπράβο, Τρίτο εξαίρετο έχω ένα σέτερ, το οποίο είναι του κυρίου Κουινέλη, η Τζασμίν. Μπράβο. Αυτό το σέτερ, η έρευνά του ήταν ανάμεσα στο πολύ καλός και στο εξαίρετος. Δεν ήταν μια έρευνα η οποία έλαμπε, ήταν μια έρευνα μεθοδική, λίγο πιο βαριά. Δηλαδή ήθελα το ρυθμό του λίγο πιο γρήγορο σε αυτήν την ηλικία. Αυτό που με έκανε να την τοποθετήσω στο εξαίρετος ήταν ότι πήρε έναν εξαιρετικό πόντο. Πήρε ένα πόντο κοντά στα 150 μέτρα από εμάς, πήγαμε τον κυναγωγό, η σκυλίτσα μας έδειχνε κάποιο σημείο, το οποίο καθώς πλησιάζαμε εμείς, δεξιά της και καμιά 10-12 μέτρα μπροστά, σηκώνει μια μπεκάτσα. Εγώ όντως έκρινα ότι η γωνία και η απόσταση ήταν ωφέλιμη και θα έδινα τον πόντο. Εκείνη τη στιγμή πυροβολούμε και την ώρα που πυροβολούμε στα 3 μέτρα φεύγει ένα δεύτερο πουλί. Ο τρόπος που χειρίστηκε την όλη διαδικασία το σκυλί και μας έδινε μπροστά τα 3, δεν είχε αβεβαιότητα αν είναι αυτό και εκείνο, και ο τρόπος που φέρμαρε με έκανε να την κατατάξει στο εξαίρετος και όχι στο πολύ καλός που θα ήταν κάπου σε μία άλλη χρονική στιγμή. Εγώ τώρα ειλικρινά, γιατί πριν όντως είχα φορτιστεί, το Βίλι τον ξέρω πάρα πολλά χρόνια, τον ξέρω από το 95, 21 χρόνια. Και τον ξέρω φιλικά, ήμασταν κυνηγοί, κοινοφιλικά και όλα αυτά. Εδώ όταν με πρωτοκαλέσατε δεν ήξερα καν και με κάλεσε ο Βίλης. Όντως όλα τα άτομα που γνώρισα εδώ και της διοίκησης και γύρω που σας πλαισιώνουν, αισθάνομαι και του θεωρώ τιμή να μπορώ να λέω ότι σας έχω φίλους. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Ευχαριστώ πολύ. Να πω κάτι λίγο. Καταρχάς, επιτρέψτε μου, γιατί είμαι πολλά χρόνια μέσα στο χώρο. Είναι τιμή μου για μένα που μου έκρινες 2 μέρες το σκύλο μου. Και θα σου εξηγήσω το γιατί. Γιατί όντως βλέπεις μόνο σκύλο. Ξέρεις ότι εγώ ξέρω και τα άλλα και χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί είσαι και κυνηγός. Σε ευχαριστώ, Λάκη. Μπράβο, Ευχαριστώ Λάκη, πολύ. μπράβο. Ο Ξάνθος δεν είναι.